Καλώς ήρθες στο κανάλι. Αυτό το μήνυμα είναι για τον άντρα που πληγώθηκε, που προδόθηκε, που ξεχάστηκε. Για τον άντρα που έδωσε τα πάντα και έμεινε μόνος με τη σιωπή. Δεν γεννήθηκες για να κυνηγάς, δεν γεννήθηκες για να παρακαλάς, να εξηγείς ή να περιμένεις κάποιον που αποφάσισε να φύγει. Κι όμως αυτό κάνουν οι περισσότεροι άντρες. Κλείνονται στη σιωπή, όχι τη σιωπή της δύναμης, αλλά εκείνη που τους καταπίνει. Νομίζουν ότι περιμένοντας γίνονται δυνατοί, μα στην πραγματικότητα είναι φόβος καμουφλαρισμένος ως ελπίδα. Τώρα βρίσκεσαι σε σταυροδρόμι ή θα μείνεις κολλημένος στο παρελθόν, περιμένοντας να σε θυμηθεί αυτή που σε ξέχασε, ή θα γίνεις ο άντρας που θα μετανιώσει που έχασε. Αυτό το βίντεο είναι ο χάρτης σου. Θα μάθεις πώς να μετατρέπεις τη σιωπή σε δύναμη, πώς να κυριαρχείς τα συναισθήματά σου, πώς να γίνεις ο άντρας που δεν χρειάζεται πια κλείσιμο, γιατί ο ίδιος είναι το κλείσιμο. Ενότητα 1. Η δύναμη της σιωπής. Όταν έφυγε περίμενε να σε δει να καταραίεις, περίμενε μηνύματα, παρακάλια, δάκρυα, περίμενε να της αποδείξεις ότι ακόμα έχει δύναμη, αλλά αυτό που της έδωσες ήταν το πιο δυνατό απ' όλα, σιωπή. Η σιωπή δεν είναι αδυναμία, δεν είναι κενή, είναι γεμάτη νόημα. Είναι η απόφαση να μην δώσεις σημασία, να μην αντιδράσεις, να διαλέξεις την αξιοπρέπειά σου πάνω από την ανάγκη για εξηγήσεις. Και ξέρεις ποια είναι η μεγαλύτερη τιμωρία για κάποιον που περιμένει να τον κυνηγήσεις? Το τίποτα. Ενότητα 2. Συναμαστημάτικος ελέγχος. Αληθινή δύναμη. Οι περισσότεροι άντρες είναι δέσμοι των συναισθημάτων τους. Ένα μήνυμα, μία φωτογραφία και τους βλέπεις να χάνουν τον έλεγχο. Εύκολα προβλέψιμοι, εύκολα χειραγωγήσιμοι. Αλλά όχι εσύ. Όχι πια. Ο άντρας που δεν αντιδρά είναι ο άντρας που δεν μπορεί να σπάσει. Εσύ δεν ψάχνεις να αποδείξεις κάτι. Δεν εκρήγνησε. Δεν πέφτεις. Η ψυχραιμία σου δεν είναι αδιαφορία. Είναι όπλο. Ενότητα 3. Οι ανάτροποι. Εκείνη νόμιζε ότι θα καταρρεύσεις, αλλά εσύ αναστήθηκες. Όσο εκείνη γυρνούσε στα stories, εσύ γυρνούσες σελίδα. Όσο εκείνη έπαιζε παιχνίδια, εσύ έχτιζες πειθαρχία. Δεν ανέβασες στάτους, δεν έστειλες μηνύματα. Εξαφανίστηκες και έγινας κάτι άλλο. Και τώρα εκείνη αναρωτιέται. Γιατί ενότητα 6. Η τελική πιστά, η αδιαφορία. Η αδιαφορία δεν είναι προσποίηση, είναι απελευθέρωση. Δεν περιμένεις μήνυμα, δεν σε νοιάζει τι κάνει, τι λέει ή με ποιον είναι, γιατί εσύ έχεις στραφεί αλλού. Δεν σε νοιάζει αν σε σκέφτεται, γιατί εσύ πλέον δεν σκέφτεσαι εκείνη. Τώρα ζεις με σκοπό, με αποστολή και στο τέλος δεν κέρδισες επειδή σε άφησε, κέρδισες επειδή επιτέλους κατάλαβες, δεν ήταν ποτέ ο προορισμός σου, ήταν το μάθημά σου. Κλείσιμο. Αυτός είναι ο καινούριος σου δρόμος. Δεν γιατρεύεσαι, μεταμορφώνεσαι. Δεν ψάχνεις κλείσιμο, είσαι το κλείσιμο. Σταμάτα να κυνηγάς, σταμάτα να περιμένεις, σταμάτα να ελπίζεις. Διάλεξε πειθαρχία, διάλεξε σιωπή, διάλεξε εσένα. Και από σήμερα γίνε απρόσβλητος. Αν αυτό το βίντεο σου μίλησε, στήριξε το κανάλι, κάνε like, άφησε σχόλιο και γράψε δύναμη στα σχόλια αν έφτασες μέχρι το τέλος. Κάνε εγγραφή και βοήσε αυτό το μήνυμα να φτάσει σε κάθε άντρα που το χρειάζεται. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο.